Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να παίξετε το τραγούδι «Μικρός Αραβωνιάστηκα» του Μάρκο Βαβακάρη, το οποίο είναι γραμμένο σε ρυθμό χασαποσέρβικο 2/4 και σε ρε χιτζάζ. Πάμε να ξεκινήσουμε από την εισαγωγή. Θα δείξω δύο μορφές του τραγουδιού, μία για τους πιο αρχάριους που θα είναι πιο εύκολο και μία για τους πιο προχωρημένους. Πάμε να δούμε την απλή μορφή του τραγουδιού. Ξεκινάμε, δίνουμε βάση πάρα πολύ στα δάχτυλα που χρησιμοποιώ και στην πένα πώς παίζω κάτω πάνω. Do, si, do. Το si, το φυσικό, δεν υπάρχει στο ρε χιτζάζ. Εδώ όμως το κομμάτι το έχει μέσα, είναι περαστική νότα. Θα παίξουμε do, si, do με δεύτερο και πρώτο και είναι κάτω, πάνω, κάτω. Do, si, do. Κάτω, πάνω, κάτω πάλι, re, do, re με τρίτο και πρώτο. Re, do, re. Mi, ύφεση, ρε, μη ύφεση, κάτω, πάνω, κάτω, με τρίτο και δεύτερο. Μη, ρε, μη, πρώτο δάχτυλο κάτω στο φα διέση. Φα, με την πένα επάνω τώρα θα ξεκινήσουμε να κάνουμε το επόμενο. Μη ύφεση, ρε, μη ύφεση, φα διέση. Σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε, δηλαδή μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ διέση με τρίτο δάχτυλο, λα και ξανά το ίδιο, do, si, do, re, do, re, μη, ρε, μη, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε. Διπλές νότες, πρώτο δεύτερο, μη ύφεση με σολ και ρε με φα διέση. Και μετά ξανακάνουμε το ίδιο, do, si, do, re, do, re, μη, ρε, μη, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, διέση, φα, do, si, do, re, do, re, μη, ρε, μη, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε. Και τώρα μπαίνουμε στο κουπλέ. Ρε, φα διέση, λα, σολ, φα, σολ, φα διέση, σολ, σολ διέση, λα, είναι. Και τώρα κάνουμε do, re με το πρώτο και το δεύτερο, do, re με το πρώτο δάχτυλο λα, με το τρίτο δάχτυλο φα διέση και μετά ξανά λα με το πρώτο δάχτυλο. Θα είναι δηλαδή do, re, λα, φα διέση, λα, άλλη μια, με την πένα πάνω ξεκινάμε. Αυτό. Και μετά ξαναπέζουμε το ίδιο. Ρε, φα διέση, λα, σολ, φα διέση, σολ, σολ διέση, λα. Και μετά κάνουμε με την πένα επάνω πρώτα. Ρε, μη, ρε, ντο, ρε, μη ύφεση και το διέση ότι ακούτε, έτσι. Ρε, μη, ρε, ντο, ρε, μη, φα, σολ, λα, σι, ύφεση, σολ, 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 λα, φα διέση, φα διέση, φα διέση, σολ, μη, ύφεση. Μη, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα. Εδώ βγαίνουμε με τέταρτο και φεύγουμε και παίζουμε πάλι πρώτο. Λα, σι, σολ, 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 λα, φα, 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 σολ, μη, φα, σολ, λα, σολ, φα, μη, ρε. Αυτή λοιπόν είναι η απλή έκδοση και σε κανονική ταχύτητα ακούγεται ως εξής. Αυτό λοιπόν ήταν η απλή έκδοση για τους αρχάριους. Πάμε τώρα να δείξουμε το λίγο πιο δύσκολο για τους προχωρημένους. Do, si, do, όπως πριν. Re, do, re, mi, re, mi, fa, fa, sol, la. Αλλά εδώ δεν θα παίξουμε με πένα, είναι με λεγκάτο. Fa, sol, la, mi, re, mi, fa, sol, la, fa, sol, mi, re, mi, fa, sol, la, sol, diesi, la. Και do, si, do,
ρε, ντο, ρε, μη, ρε, μη, φα διέση, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, φα, σολ, μη, ρε. Και εδώ θα κάνουμε μια ωραία κατέτζα. Εδώ, λα με δεύτερο πρώτο, με πρώτο δεύτερο, λα, σι, λα, σολ, με δεύτερο τώρα, φα, μη, ρε. Και φέρνουμε το τρίτο σέρνοντας, εδώ στο πρώτο πάλι και ξανακάνουμε την εισαγωγή. Ντο, σι, ντο, ρε, ντο, ρε, μη, ρε, μη, φα, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, φα, σολ, μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, σολ, διέση, λα. Ντο, σι, ντο, ρε, ντο, ρε, μη, ρε, μη, φα. Κάνουμε και την τσαλκάτζα εδώ που την ξέχασα πριν. Μη, ρε, μη, φα, σολ, λα, φα, σολ, μη, ρε. Εδώ το αρπίτζιο θα το κάνουμε ανάποδο. Λα, φα, λα, ρε. Λα, φα, λα, ρε. Και πλέον έχουμε τελειώσει με την εισαγωγή. Πάμε να δούμε τώρα και το κουπλέ, τα λόγια. Ρε, φα, λα, σολ, φα, σολ, σολ, διέση, λα. Εδώ κάνουμε με την πένα κάτω, ξεκινάμε και κάνουμε φα, διέση, σολ, σολ, διέση, λα. Βγαίνει με την πένα κάτω το λα και με την πένα επάνω φα, μη, φεσι, φα, διέση. Και ξανακάνουμε το ίδιο, δηλαδή είναι αυτό το πράγμα, αυτό θα ακουστεί. Και ξαναλέει το τραγούδι. Ρε, φα, διέση, λα, σολ, φα, σολ, σολ, διέση, λα. Ξανακάνουμε το ίδιο, το χρωματικό. Και εδώ ξεκινάμε να κάνουμε ντο, ρε, μη, φα, σολ, λα, σι. Θα βγει το διέση. Ρε, μη, ύφεση με αυτά τα δάχτυλα, πρώτο, δεύτερο, τρίτο. Φα, διέση, σολ με πρώτο, δεύτερο. Λα, σι με πρώτο, δεύτερο. Είναι λα, σι, σολ, λα, σολ, λα, σολ. Λα, φα, σολ, φα, σολ, φα, σολ, μη, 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 ρε, μη, φα, σολ, λα. Τα δάχτυλα προσέξτε. Λα, σι, σολ, λα, σολ, λα, σολ, λα, φα, σολ, φα, σολ, φα, σολ, μη, φα, σολ, λα, φα, σολ, μη, ρε. Αυτό είναι. Πάμε να το δούμε λίγο και σε κανονικό ρυθμό. Πάμε για το κουπλέ. Και αυτό ήταν το κομμάτι. Τώρα αν θέλουμε να κάνουμε και το φινάλε θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα ρέχι τζάζ, ας πούμε. Δηλαδή εδώ προσέχουμε να βάλουμε τα δάχτυλα. Αυτό λοιπόν, αυτές είναι και οι δύο εκδόσεις. Ελπίζω να σας άρεσε. Καλή μελέτη. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και subscribe και γράψτε μου αν έχετε κάποια παρατήρηση στα σχόλια. Σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Να είστε καλά.